Ρε εσύ, δούλεψες ποτέ σου με ροκάματο? Δεν νομίζω μάγκα μου θα κάνω εμετό MC. Μέρα νύχτα πάνω στο PC. Πως τολμάς εσύ να μου μιλάς για τη ζωή? Ρε εσύ, δούλεψες ποτέ σου με ροκάματο? Δεν νομίζω μάγκα μου θα κάνω εμετό MC. Μέρα νύχτα πάνω στο PC. Πως τολμάς εσύ να μου μιλάς για τη ζωή? Μπαγλαμά, ξύσε τα αρχίδια σου με γκασμά. Χαλαρά, πήγαινε ρούπα τον μπακλαβά, λακαμά. Δεν ένιωσες τη γεύση σαν τον υδρότα. Ακόμα σου μαθαίνουν πως να βάζεις την καπότα. Λούλη, έλα να σου πω για τη ζωή. Και ύστερα κάντα στίχους και γράψα στο χαρτί. Ρε εσύ, είσαι σοβαρός στην τελική? Πάνε να δουλέψεις για να βγάλεις το ψωμί, ή αλλιώς πάνε να κλέψεις την εθνική. Μα χρειάζεται παπάρια που δεν έχεις εσύ. Τι να πω, ιστορίες απ' τα πανηγύρια. Κάνα δυο παιδάκια να σου γλύφουνε τα αρχίδια. Κι εσύ, ιστορίες απ' τη φυλακή που δεν πήγες ποτέ, όμως τα είδες στην TV MC. Πάρ' την αχαμπάρι ρε εσύ, είσαι ράπερ στην Ελλάδα, όχι στην Αμερική. Yo, τέλος πάντων, και σε ένα χειμώνα χαλαρώσεις. Πάρε βιταμίνες στα πόδια σου να στυλώσεις. Σήκω το ανάστημα, έλα να μου τα χώσεις. Κάτσε κάτω βλάκα, χρειάζεσαι βελτιώσεις. Πρώτον, σήκω 6 ώρα το πρωί. Δεύτερον, πάμε μαζί στην οικοδομή. Τρίτον, Έλληνες μαζί και Αλβανοί. Παιδιά που δουλεύουνε για να βγάλουν το ψωμί. Γιατί η μάνα τους δεν είχε δουλειά? Γιατί ο μπαμπάς τους πέθανε ξαφνικά? Γιατί μπλεχτήκανε με τα ναρκωτικά? Γιατί έχουν μια μικρή αδερφή? Γι' αυτό κάτσε κάτω, βγάλε το σκασμό και δείξε σεβασμό σε κάθε τι αληθινό. Ρε εσύ, δούλεψες ποτέ σου με ροκάματο? Δεν νομίζω μάγκα μου θα κάνω εμετό MC. Μέρα νύχτα πάνω στο PC. Πως τολμάς εσύ να μου μιλάς για τη ζωή? Ρε εσύ, δούλεψες ποτέ σου με ροκάματο? Δεν νομίζω μάγκα μου θα κάνω εμετό MC. Μέρα νύχτα πάνω στο PC. Πως τολμάς εσύ να μου μιλάς για τη ζωή? Yo.